Και ποιος τσέβαλε, λέει, ο Αγγελόπουλος τσέβαλε. Σιγά εγώ ΣΥΡΙΖΑ να μην κάτσω και χέσω στο Αγγελόπουλο τις χέστρες. Αλλά και πότε κάμω. Παιδιά, συγγνώμη, μην κοιτάζετε γάμοτε και είστε και πολύ Παναθήμα σας. Σε ποια να κάτσω, Παναγία μου. Φάρα το δάχτυλο γάμοτε. Σε ποια να κάτσω, στην αριστερή θα κάτσω. Ποια αριστερή, αφού με το δείξει δείχνω. Πρέπει να πάρω διάλογο να φύγει γάμοτε. Όχι, να το, αυτό είναι αριστερό. Δεν έχει και καπάκι. Γιατί οι άλλοι θέλουν και γραβάτες. Εμείς ούτε γραβάτα, ούτε καπάκι. Μην κοιτάζετε, σας λέω και με κόφτε. Έφυγες πρώτα. Σκουρδαψή. Τρισχημία με έχει πάει. Δεν θα προλάβω. Δεν θα προλάβω. Καλώς του Θεού Κώστα. Κάτσε. Καπακάκι. Με έκοψε το κουλουκίδι. Κουλουκίδησε, εγώ σκουρδαψώ. Τα βρατσμένος Θεού Κώστα για την Τι έφαγες, τι σκατά έφαγες τη βρωμάκιλα. Σκουρδαψώ, έφαγατε, μου καμιγνέκα και λιγάκι ζουχή. Έτσι από που βγαίνει ολόκληρο. Μάσα τους κιόλα. Πλέκτε με το ζουχό μας, Θεού Κώστα. Τι σκατό είναι αυτό. Πότε πρόλαβες. Να το λέει. Από το Γιουργάκι είναι αυτά. Κίνημα. Μου στο διάλογο το Γιουργάκι. Να και ο Θεός Νικόλας. Έλα Θεό Νικόλα. Πού είναι η καπινέδη του Εγκαβώς εσύ είναι το δίπλα είναι. Παπα με ηθερείς τι έβαλε. Τι έβαλε μέσα στο φαΐ και με ηθέρισα τσιδά. Ίσα πρόλαβα. Πάνε στο σπίτι. Μην πας, δεν προλαβαίνεις. Πάνε στην πλατεία, είναι η Πέτιαζε και θα σαμουθούνε. Πώς κάμαρα αυτές. Το διάλογο είναι Παναγία. Έλα Παναγία μου. Έλα και τα χιστή θα μ' αρέσει. Κάτσε εσύ βροχές. Άμε στο διάλογο να μην γελάσουμε στο πόλο. Σφίγανε. Τι ήταν αυτό το κακό. Ίσα πρόλαβα Στρατή. Να χέσω μέσα στο σας πάνε στην πλατεία. Αυτές τις έκαμε ο Αγγελόπουλος τώρα. Ας το διάλογο να με τριψιέται μέσα και και δεν σας αρέσει. Αλλιώς θα χέζω να πάνε. Βρεσιές, ο Αγγελόπουλος έκαμε, να είναι καλά ο άνθρωπος. Να είναι καλά. Τώρα. Πότε πρόλαβε. Αφού όλο τις είχαν μέσα στο αποθήκη. Και τις βρήκατε εσείς τώρα και τις χρεωθήκατε ότι τις κάνατε εσείς τις καπιτές. Να είναι καλό άνθρωπος. Καμιά γριά θα πέθανε θα... Σαμαράς τα καμούλα. Και θα τα φέρανε εδώ, τις σχισμένες. Φέρουμε ένα χέρι έτσι χαρτί, αν έχεις. Να είσαι καλά. Πώς συγκεκριμένα λιγάκι. Για τα πρώτα, όχι τίποτα άλλο. Ναι. Για τα δεύτερα έχω άλλο. Τι ήταν αυτό που κάνω. Τι σκατά έφαγες του Νικόλα. Πάλι και για το δεύτερο. Να είσαι καλά. Θεό Νικόλα δεν βλες. Πίσω στο βαθύ προχτές, σαν να σε είδα. Ναι, είναι στο βαθύ προχτές, Στρατή. Πήγα να καταθέσω οικονομίες που έχω στην τράπεζα. Τέτοια εποχή έχει πει για κατάθεση. Αγροτική. Εγώ τι μου είναι κατάθεση που κάνεις είναι αυτήν εδώ που δεν βλέπω τίποτα άλλο. Όμως, έκανα κάτι οικονομίες που είχα να τις καταθέσω προχτές στην αγροτική τράπεζα. Κοίτα, και το κουλουκίδι ζωντανό. Άκου διάλογο, θα πέρα τα πιτάς βρε. Μάλιστα Νικόλα, πού τα βρίσκεις και κάνεις κατάθεση, μπορείς να πεις, εμείς ξέραμε τους κατά μας. Στρατή, σας βλέπω, παν κάτι πάτη και με αυτόν εδώ. Παν κάτι πάτε για τα αυτοκίνητα, κάντε οικονομία. Εγώ πώς κοιτάω αυτά, δεν έχω κάτι καταθέσει όλη την τράπεζα. Πάω που θες του διευθυντή, κύριε διευθυντή, καλημέρα. Καλημέρα κύριε, στο διευθυντή. Ποιο διευθυντή, σε ποια τράπεζα. Την αγροτική. Δεν έγινε αγροτική Νικόλα.
Αγροτική τα κατάσταση. Δεν είναι αγροτική, λέμε τέλειωσε η αγροτική. Θα μείνουν την αγροτική χρόνια τα κουτά. Πρέπει πάει η αγροτική την εκκλησία. Να, έλα θα γίνει. Στα αγροτική θα μείνουν. Ναι, καλά. Στα αγροτική τα πήγα από χθες. Έχει βιβλιάριο ακόμα. Μπαίνω μέσα από το κύριο Διευθυντά, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Τιμλέη. Ήφερα κάτι οικονομίες. Πρέπει καλά κόπα με την Μπαρβανικόλα, κύριε Τιμλέη. Δεν λες, λέω γυρίζω και λέω κύριε Διευθυντά, έμαθα είναι μουνι ο τόκος του Ροδά. Μου λέει το Ροδά είναι καλά γιατί έχει προβλήματα στα πάνω αυτή ο Τσίπρας με την Ευρώπη και οι τόκοι στην Ελλάδα δουλεύουν καλά. Το Ροδά είναι καλά που τα βάλεις. Γιατί παραξενεύεσαι και αυτό το πράγμα στρατήψη λέω. Δεν σ' ακούω γιατί τώρα γένια, αλλά παραξενεύεσαι. Να είναι καλά ο άνθρωπος. Αν είναι δεις, υπήσουν μας τα χρόνια, 40 χρόνια, μια ζωή. Μια νέα δημοκρατία, μια Πασόκ. Μια Πασόκ, μια νέα δημοκρατία. Εγώ να σου πω άλλαξε. Παταρόλος, αν γυναίκες καψίφου. Άκου ποιος βρει. Παταρόλος. Είχαμε τον Βενιζέλο και τον Αγγλίφαλη μια ζωή και τώρα θα το τα βγάλει. Εσύ γιατί μιλάς που είσαι Σαμαράς. Δεν λες τη Νικόλα να σε ρωτήσω ένα πράγμα. Έχεις γυναίκα. Όχι. Έχεις παιδιά. Αφού δεν έχω γυναίκα. Ξέρω εγώ, μπορεί να είναι στα νιάτα. Ξέρω εγώ, δεν έχεις. Τι σκατά λοιπόν παραπονιάζεις, πόση σύνταξη παίρνεις. 350 ευρώ. Και τι κάνεις, τους σκατός ξέρεις. Εγώ που τις έχω ηδεί, ούτε ρεύμα ή στο σπίτι ούτε τίποτα. Και τη λέω πάνω θα το βρει μέχρι το βράδυ. Τι να κάνω εγώ δημόσιος υπάλληλος είμαι. Τι να κάνω, να τα προσέξτε δικιά μου τα λεφτά σας. Πώς για πέσεμψε τον τρόπο. Μας γαμίσανε όλοι αυτοί. Μας έχουν εξισκήσει. Άντε πια. Στρατή, δυο εθνάρχες έβγαλε ο πύργος. Αφήστε αυτά που ξέρετε. Είναι ο Καραμαγής του Πύργου και ο Βενιζέλος και σταθερά έβγαλε το Μαρκεζίνη. Ναι, πούτς. Θα κάνετε τα σταθερά του Μαρκεζίνη θα κάνετε. Ο καινούριος Σοβεριέτης τώρα είναι... Είδες ρε αυτός πήγε στην Ευρώπη πρέπει να ξέρεις με ποιητή θα πάει σκατά στην Ευρώπη. Πήγε στην Ευρώπη.